Έχω μια εργασία και δεν ξέρω τι να κάνω. Τι εργασία? Να βρω ιδέες για το μέλλον που να σέβονται την αειφορία. Αειφορία, τι είναι αυτό? Είναι να ψάχνει τη μέγιστη δυνατή απολαβή αγαθών από το περιβάλλον, χωρίς όμως να διακόπτει τη φυσική παραγωγή αυτών των αγαθών σε ικανοποιητική ποσότητα και στο μέλλον. Με άλλα λόγια, αειφόρος ανάπτυξη είναι η ανάπτυξη που σχεδιάζεται και υλοποιείται λαμβάνοντας υπόψη την προστασία του περιβάλλοντος και τη βιωσιμότητα. Πάλι δεν καταλαβαίνω. Σκέψου το νερό. Θες να χρησιμοποιείς σήμερα το νερό σε μια πόλη, φροντίζοντας ή να μην το μολύνεις ή να το επαναχρησιμοποιείς. Ούτε να το σπαταλήσεις όλο, έτσι ώστε να σου μείνει και για αύριο. Νομίζω πως βρήκα την απάντηση στην εργασία μου. Μπράβο, έμπνευση. Καμία έμπνευση. Απλώς θα δανειστώ όσα μάθαμε για τη χρήση του νερού στην αρχαία Μεσίνη. Η Κρίνη Αρσινόη μετέφερε το νερό από την κύρια πηγή, την Κλεψίδρα, που βρίσκεται υψηλότερα μέσα στο σημερινό χωριό Μαυρομάτι. Το νερό διέσχιζε όλη την πόλη. Η Κρίνη Αρσινόη είναι κοντά στο θέατρο. Συνηθιζόταν δίπλα στο θέατρο να υπάρχει και νερό. Καμιά φορά πηγή βρισκόταν και εντός του κύλου. Στη δυτική πλευρά της αγοράς υπάρχει το αρχαίο κρεοπολείο, σφαγείο για την ακρίβεια. Εκεί βρέθηκε μια ογκώδης πέτρα με οπί στη μέση που χρησιμεύε για το δέσιμο των ζώων, αλλά και τα αυλάκια γύρω της για να τρέχει το αίμα των ζώων και το νερό που έριχναν μετά τη σφαγή για να καθαρίσουν. Καλά, και με το θέμα της τουαλέτας τι έκαναν? Βορειοδυτικά της παλέστρας αποκαλύφθηκε συγκρότημα λουτήρων για να κάνουν το μπάνιο τους οι έφηβοι. Επίσης, στο νότιο τμήμα της Δυτικής Στοάς, η οποία κατελήγει στην παλέστρα του γυμνασίου, έχει βρεθεί σειρά αποχωρητηρίων πάνω από υπόνομο. Ακόμα και για τους υπόνομους σκέφτηκαν κάτι χρήσιμο. Υπήρχε μια ολοκληρωμένη και αειφορικά σχεδιασμένη χρήση του νερού. Πού ήξερε ο Παμινώντας όταν ίδρυε την αρχαία Μεσίνη για την εφορία? Ο ίδιος μπορεί να μην ήξερε, αλλά συνοδευόταν από γεωγράφους, γεωμέτρες, γεωλόγους και υδρογεωλόγους, πολεοδόμους, αρχιτέκτονες, μηχανικούς και άλλους ειδικούς, για να σχεδιάσουν και να θεμελιώσουν μια δυνατή πόλη. Μπόρεσαν να δαμάσουν την ορμή των νερών, να ορίσουν τη θέση και τον προσανατολισμό του ιδιωτικού και του δημοσίου χώρου, να κατασκευάσουν κρίνες και αποχετευτικό δίκτυο με ευρύχωρες υπονόμους σε κάθε δρόμο. Δεν γίνεται να τα ξέρει κανείς όλα μόνος του. Το ίδιο έκανε και ο Μέγας Αλέξανδρος, μια γενιά αργότερα. Τι έκανε? Συνοδευόταν και συμβουλευόταν ομάδα επιστημόνων κατά την εκστρατεία του στην Ασία, όπου ίδρυσε με τον ίδιο περίπου τρόπο και πάνω στις ίδιες αρχές μεγάλες και ισχυρές πόλεις, όπως η Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Επομένως, βρήκα την ιδέα για το μέλλον. Για πες μας. Το σημαντικό είναι να θέλουμε να πάρουμε μια απόφαση εφορίας. Και αν δεν ξέρουμε τα επιμέρους χαρακτηριστικά της, ας συμβολευτούμε όσους ειδικούς γνωρίζουν. Όπως έκανε ο Επαμινώντας και ο Μέγας Αλέξανδρος.